Καλησπέρα σε όλους. Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο. Καλησπέρα. Νάτε και η Ηλία, κάτσε μαζί μου εδώ. Λοιπόν, πώς είστε? Τι κάνετε? Αυτό, ίδιες ερωτήσεις. Λοιπόν, σήμερα σας έχουμε κάτι πιο special από τις άλλες φορές. Ναι. Ωραία. Θες να πεις τίποτα εσύ, θες να παρουσιάσεις κάτι, θες να ξεκινήσω εγώ? Εγώ Ωραία. ξέρω τι θα πω. Εντάξει, είναι... σήμερα είμαστε πιο πολύ στα νερά της, είναι στην ειδικότητά της, είμαστε στις δικές της γνώσεις, ξέρει περισσότερα από μένα, εγώ ξέρω πολύ βασικά πράγματα, μη σας πω και τίποτα δηλαδή. Απλά θα κάνω τη μικρή παρουσίαση. Σήμερα θα δοκιμάσουμε μπριζόλες, δύο διαφορετικές μπριζόλες. Δεν πήραμε παραπάνω για να μην σας μπερδέψουμε κιόλας. Μετά, εντάξει, πόσο κρέας. Θα μπερδέψουμε και τον κόσμο. Δύο άτομα είμαστε. Είναι πολύ ωραίο μια άλλη φορά να πάρουμε 3-4 και να φέρουμε και κόσμο να δοκιμάσουν. Σωστό. Παιδιά, εγώ υπόσχομαι κάτι, ότι αν ανεβούμε, αν βλέπουμε τη στήριξη και ανεβαίνουμε, με το που φτάσουμε τους 1000 subscribers, είμαστε εδώ και σας το λέω, παίρνουμε μια πολύ καλή μπριζόλα. Πολύ δυνατή. καλή και ξέρετε ποια θα πάρουμε. Δεν λέμε ποια, θα είναι μια πολύ ακριβή, πολύ δυνατή μπριζόλα, την οποία θα την παρουσιάσουμε εδώ σε βίντεο. Και πρέπει να την παραγγείλουμε, γιατί δεν ξέρω αν υπάρχει εδώ πέρα αυτό που θέλουμε. Αυτά εσύ τα ξέρεις. Λοιπόν, σήμερα πήραμε δύο βασικές μπριζόλες, ribeye. Εγώ γενικά δεν λατρεύω τις μπριζόλες. Αυτά τα είδη όμως μπριζόλας τρελαίνομαι να τα τρώω. Η πρώτη που πήραμε είναι ribeye Ναμίμπιας. Είναι πόλη της Αφρικής, ναι. Χώρα της Αφρικής, είναι πολύ απλή αυτή η μπριζόλα, είναι κλασική. Είναι κλασική, θες να το παρουσιάσεις? Μοσχαράκι φυσικά. Όχι, θα τα πω όταν τα ψήνουμε. Ωραία. Είναι η πιο απλή μπριζόλα. Είναι πολύ νορμάλ. Βλέπετε εδώ πέρα και ποιοτικά φαίνεται απλή μπριζόλα. Δεν έχει πολύ δομικό λίπος μέσα. Μας είπαν ότι είναι νόστιμη. Το οποίο αυτό πληρώνουμε ουσιαστικά στις μπριζόλες, τέλος πάντων, και το κομμάτι του. Παιδιά. Και τα δύο είναι ribeye, το οποίο βρίσκεται στο πάνω πλευρό, στο πρώτο πλευρό του κρέατος. Δεν έχει κόκαλο, γι' αυτό το λόγο είναι έτσι. Okay. Παιδιά, αυτή είναι η αγαπημένη μου συγκεκριμένη που θα δείτε. Εδώ πέρα πάμε στην Uruguay's. Ribeye Uruguay's είναι η αγαπημένη μου. Από τις πολύ ωραίες μπριζόλες. Ναι. Και είναι και πολύ value for money. Βλέπετε το ενδομικό λίπος γύρω-γύρω. Αυτό πληρώνουμε. Αυτό κάνει την μπριζόλα γευστική. Καλά, κοίταξε, αν ήταν και ένας πολύ καλός μάγειρας, θα έκοβε το λίπος γύρω και θα το χρησιμοποιήσει ως αντί για λάδι. Τονικά το κόβουμε και το βάζουμε. Αλλά, ναι, αλλά εγώ δεν τρελαίνω. Εγώ δεν δουλεύω για αυτό. Γενικά δεν βάζουμε και λάδι εμείς όταν ψήνουμε. Θα το δείτε σε λίγο που θα ξεκινήσουμε τη διαδικασία. Η μπριζόλα αυτή κόστησε 15 και 35 της Uruguay's. Πόσα γραμμάρια είναι? Είναι 330 γραμμάρια. Είναι αρκετά μεγάλη ποσότητα αυτή για ένα άτομο. Δηλαδή είναι μπουχτιστική. Έχω ξαναφέρει αρκετές φορές. Παιδιά, είναι πολύ value for money. Είναι πάρα πολύ υψηλή σε πρωτεΐνη. Πάρα πολύ υψηλή περιεκτικότητα σε πρωτεΐνη. Δεν έχει μόνο πρωτεΐνη. Θα πω τώρα τι άλλο έχει. Έχει αρκετά λιπαρά. Πολλά λιπαρά. Κάνει για keto diet, για όσους ασχολούνται με την keto. Γενικά όμως θέλει και προσοχή το πόσο τρώμε, γιατί το λίπος είναι αρκετά υψηλό. Είναι πολύ ποιοτική πρωτεΐνη όμως, δηλαδή για άτομα που γυμνάζονται γυμναστηριακά είναι ό,τι πρέπει. Κρατίνη, βιταμίνη B, σίδηρο, φόσφορο. Κρεατίνη είναι σωστά. Βοηθάει στη ρύθμιση του αιματοκρίτη και της χολυστερίνης. Είναι κατάλληλο για τα μικρά παιδιά. Και αυτό το κρέας προσφέρει βιολογικό και καθαρό από ορμόνες και αναβολικά κρέατος. Καλά. Γιατί μην κοιτάς. Να πω κάτι σε αυτό που λες. Είναι γευστικό και υγιεινό. Να πω κάτι για τη χολυστερίνη. Βρίσκεται στο πάνω πρώτο πλευρό, το ξέρουμε αυτό. Να πω λίγο. Επειδή λέμε για τη χολυστερίνη, παιδιά, δεν είμαστε γιατροί σε καμία περίπτωση. Αυτά που λέμε δεν τα λέμε με γνώση ιατρική. Τώρα σας διαβάσαμε ουσιαστικά τι λέει για το ribeye. Γενικά, να ξέρετε, όσοι έχετε χολυστερίνη, καλό είναι να συμβουλευτείτε τον γιατρό σας και τον διατροφολόγο σας προτού φάτε ποσότητες. Μια φορά στις τόσες να τρώτε μετά την μπριζόλα δεν πειράζει. Ουσιαστικά το πιο σημαντικό είναι να ακολουθούμε μια πολύ σωστή στροπημένη διατροφή τρώγοντας απ' όλα. Και για μένα η μεσογειακή διατροφή είναι η καλύτερη από όλες σε όλο τον κόσμο βάσει ερευνών. Άμα μπείτε στο PubMed, θα δείτε πάρα πολλές έρευνες για τη μεσογειακή διατροφή. Θα δείτε πόσο ευεργετική είναι για τον άνθρωπο και πόσο βοηθάει στο να ζήσουμε περισσότερο. Αυτά. Μην λέμε πολλά. Γενικότερα, κόκκινο κρέας είναι καλό να τρώμε μια φορά το μήνα. Ακριβώς. Τώρα έχει αλλάξει λίγο αυτό, δεν ξέρω για ποιο λόγο. Αυτό το θεωρούμε κόκκινο κρέας, έτσι κανονικά. Είναι κόκκινο κρέας. Ωραία, είναι κόκκινο κρέας. Βλέπετε, δεν έχω ιδέα, παιδιά. Είναι πεντανόστιμη. Ανυπομονώ να φάω. Έχουμε να φάμε τις 11 η ώρα. Εγώ θα το πάω πολύ διατροφικά σήμερα. Έχω κάνει και το ριζάκι μου. Αυτά λοιπόν, σας αφήνουμε. Τα λέμε σε πολύ λίγο με το ψήσιμο. Λοιπόν, ώρα Παρασκευής μπριζόλας. Λοιπόν, το έχει αφήσει σε μένα αυτό η Ηλία. Το ριζάκι. Το ριζάκι εδώ κρύβεται, είναι έτοιμο να ρίξει τις μπριζολίτσες μας. Λοιπόν, ριζάκι εδώ πέρα έτοιμο για μένα. Για τον Άκη, εγώ δεν θέλω. Δεν θέλει η Ηλία. Λοιπόν, ανοίγουμε το ματάκι. Αυτό είναι ένα μαντέμι, παιδιά. Όσοι τρώτε κρέας ή γενικά και κοτόπουλα και αυγά και τέτοια, είναι ό,τι πρέπει να το δοκιμάσετε, να το πάρετε. Ψήνει πάρα πολύ ωραία. Πάρα πολύ ωραία. Και μπαίνει και στο φούρνο. Δεν καίγεται. Γιατί είναι σίδερο ουσιαστικά. Θέλει πολύ καλή προσοχή μετά να το πώς το διατηρείτε. Θα το σας το πω. Λοιπόν, ανοίγω μάτι.
Ανοίγουμε μάτι τελείως. Να πάρει λίγο. Να κάψει τελείως το μαντέμι. Το αλάτι θέλω να δείξω. Δείξτε το, κάνει δουλειά σου. Λοιπόν, πού γράφει. Καπνιστό αλάτι μεσολογγίου. Καπνισμένο με ξύλα οξιάς. Παιδιά, και μόνο η μυρωδιά είναι. Ναι, το πήραμε σήμερα για να μας μυρίζει πάρα πολύ. Ξυλοκοπίζει για το σερβίρισμα. Να το δω λίγο. Δεν νόστιμο. Φαίνομαι εγώ, εσύ δείξεις μου το αλάτι. Να σε ρε. Ναι, να βαίνουμε κι εγώ. Τέλεια. Λοιπόν, τέλεια. Η Λία, παιδιά, είναι πίσω από την κάμερα σήμερα. Μύρισε πάρα πολύ ωραία. Ναι, πάρα πολύ. Να είμαι εγώ, παιδιά. Λοιπόν, με ποια να ξεκινήσουμε. Με την απλή. Λοιπόν, ακούστε τι θα κάνουμε. Θα τις ψήσουμε και τις δυο. Θα τις βάλουμε πάνω σε διαφορετικά ξύλα κοπής, θα τις αλατίσουμε και θα τις δοκιμάσουμε μετά. Μην περιμένετε να τις κάνουμε την ώρα που ψήνονται. Λοιπόν, απλά θέλω να την ανοίξω για να την αλατίσω, γιατί πρέπει να μπει αλάτι στην μπριζόλα προτού ψηθεί. Αυτό είναι κάτι το οποίο δεν το κάναμε. Λοιπόν, γυμνό χέρι θα βάλω, αλλά εντάξει. Τώρα, λοιπόν, αυτή είναι η πιο φθηνή μπριζόλα. Εγώ θέλω να κάνω άπερολ. Τώρα, θα κάνεις άπερολ. Σε λιγάκι. Λοιπόν, βάζουμε. Παιδιά, είναι πολύ σημαντικό το αλάτι από πριν. Χοντρό αλάτι εμείς δεν πολύ χρησιμοποιούμε. Αυτό το αλάτι που βάζετε επάνω στην μπριζόλα τώρα θα απορροφηθεί σε πολύ λίγο. Και μήπως να βάζει κανένα γαντάκι. Όχι, ρε. Εντάξει, είναι το άλλο το χέρι. Δεν έχει σημασία. Δεν θα το φάμε σκέτο. Λοιπόν, θα βάλουμε κι άλλο αλάτι μετά. Εντάξει, μην μυρίσει τώρα τόσο. Παιδιά, τσεκάρετε τη Ουρουγουάης. Τι φάση είναι. Είναι τρομερή μπριζόλα. Σημαντικό, παιδιά, όταν παίρνετε μπριζόλες. Πολύ σημαντικό να τις αφήνετε τουλάχιστον μισή ώρα να πάρουν θερμοκρασία δωματίου. Μία ώρα. Τουλάχιστον μισή ώρα, λέω εγώ. Δωματίου. Εγώ, αυτά η Ηλία τα ξέρει. Η Ηλία θα σας τα πει γιατί είναι σημαντικό. Απλά αυτή πήραμε τώρα, άρα είναι. Έχει πιάσει θερμοκρασία, ναι. Πιάνει καλά. Είμαστε αρκετή ώρα στο δρόμο, οπότε κάναμε ένα μισάωρο να έρθουμε. Και άλλη πόση ώρα να φτιάξουμε εδώ την κουζίνα που θέλαμε. Οπότε. Οκ, φτάνει. Ωραία. Βάλε πρώτα την απλή. Θα βάλω την απλή πρώτα. Εδώ σε άλλους δεν τις φάμε, μα τις φάμε χωριστά. Κάτσε λίγο να πλύνω τα χέρια. Παιδιά, καλό πλήσιμο χεριών πάντα. Πάντα. Εμείς προσωπικά δεν είμαστε φαν του ομού κρέατος ούτε του medium rare. Οπότε θα δείτε μια διαφορετική. Πάρε άλλη πετσέτα. Αυτό εδώ. Θα δείτε μια διαφορετική παρασκευή της μπριζόλας αυτή τη φορά. Ένα κόλπο που το έμαθε ένας χασάπης, φίλος είναι αυτό. Το οποίο νομίζω θα σας αρέσει σε αυτούς που αρέσει το κρέας το καλοψημένο. Λοιπόν, πολλοί θα σχολιάσετε αρνητικά, δεν το ξέρω. Λοιπόν, το τομάτι βλέπετε ήδη βγάζει καπνούς. Ένας τρόπος για να δείτε αν είναι έτοιμο είναι να βρέξετε το χέρι, να ρίξετε νερό. Αν το νερό φεύγει, εξατμίζεται, το μαντέμι είναι έτοιμο, έχει κάψει, παιδιά. Λοιπόν, ξεκινάμε. Δεν βάζουμε λαδάκι εδώ πάνω. Θα δείτε τώρα τι φασαρία θα κάνει από το λίπος. Όχι τόσο με τη φθηνή, όσο περισσότερο με την καλή. Αλλά δείτε τι θόρυβο κάνει. Λοιπόν, ξεκινάμε. Πυρούνα. Περίμενε, θα τα κάνω όλα. Άστα, θα τα κάνω όλα, μην αγχώνεσαι. Άστο σε μένα. Ναι, πού τη βάλαμε αυτό. Θα τα βρω εγώ αυτά. Θα τα βρω εγώ αυτά, βράσε. Να αγχώνεσαι. Μην ανησυχείς. Αν έλαβε το βίντεο μετά θα αναλάβεις εσύ. Μπορεί να την γυρίσω και με αυτό για να μην κολλάει. Δεν γρατζουνάει αυτό. Okay. Δεν γρατζουνάει. Καλύτερα να την παίρνουμε και να τη γυρνάμε όμως. Δεν χρειάζεται. Δεν θα πάθει κάτι με αυτό, βρε. Εντάξει. Έλα, εδώ είμαστε. Λοιπόν, παιδιά, θα την αφήσουμε 2 λεπτά από αυτή τη μεριά, 2 λεπτά από την άλλη μεριά, άλλο 1 λεπτό και μετά θα κάνουμε ένα μυστικό που κάνω εγώ. Προσωπικά. Έχετε πετσέτα γιατί όλο το μαντέμι καίει τώρα. Το μαντέμι, παιδιά, είναι αφήστε, καίει πάρα πολύ. Καίει πάρα πολύ όμως. Τόσο πολύ. Περιμένουμε να ψηθεί. Λοιπόν, παιδιά, αυτό. Είμαστε εδώ πέρα. Έτοιμοι να τη γυρίσουμε την πρώτη φορά. Γυρνάμε. Θα δείτε τι ωραία που θα έχει πιάσει κρούστα από κάτω. Δείτε εδώ πέρα κρούστα, παιδιά. Το μαντέμι πρέπει να κάψει πάρα πολύ καλά, παιδιά. Δεν θα μιλώσουμε το μαντέμι. Όχι, πρέπει να κάψει. Αυτό είναι το νόημα. Για να ψηθεί σωστά, να πιάσει αυτή την κρούστα που κάναμε τώρα. Αυτό είναι ο σκοπός. Αν το πιάσετε με το. Παιδιά, του αρέσει πάρα πολύ αυτό. Ναι, μου αρέσει πάρα πολύ. Γενικά, παιδιά, εγώ δεν μαγείρευα. Αυτό ξεκίνησε μέσα στην καραντίνα όλο. Και η Λία μου λέει ότι μαγειρεύω καλά. Δεν το ξέρω αυτό. Μαγειρεύει πολύ ωραία, παιδιά. Δεν το ξέρω. Sorry, αλλά η κάμερα γίνεται θολή, γι' αυτό το κάνω. Εντάξει, καλή, σιγά. Χρησιμοποιήσαμε λίγο και αυτό για να δούμε αν έχει κολλήσει από κάτω. Γιατί εμείς, όπως είπαμε, δεν βάζουμε λάδι. Ψήνουμε στο λίπος της μπριζόλας. Αυτή δεν έχει τόσο λίπος, γι' αυτό και μαύρησε όπως βλέπεις. Με πεις. Ωραία. Ναι, βρε. Δεν είναι το ίδιο. Το τηγάνι, το μαντεμάκι δεν θα το πλύνουμε. Μετά θα βάλουμε κατευθείαν άλλη μπριζόλα. Ναι. Χρειάζεται. Ψήνεται πάρα πολύ ωραία μπριζόλα. Μου μυρίζει πεντανόστιμα. Θα κάνουμε είναι και. Το αλάτι, το καπνιστό. Παίζει και από το καπνιστό αλάτι. Μυρίζει πάρα πολύ ωραία. Ναι. Περιμένουμε αναγκαστικά. Εντάξει, έχω βάλει εγώ εδώ πέρα.
Αυτά, παιδιά. Η Ηλία δεν ξέρω αν θέλει να σας αναλύσει μέχρι να γίνουν οι μπριζόλες για το ενδομικό λίπος και λίγο αυτά να τα μάθετε. Δεν ξέρω. Η Ηλία εδώ πέρα είναι. Στην επόμενη. Στην επόμενη που θα έχει περισσότερο εδώ, λες. Εδώ. Την αγαπημένη μου φίλε είναι. Δεν υπάρχει. Η τύπισσα. Έτοιμη. Έτοιμη είναι αυτή, δεν την αφήνω άλλο. Αφού θα τη βάλουμε και στο refryer, παιδιά, αφού είναι κολπάκι του Άκη. Κολπάκι δικό μου. Θα την αφήσουμε εδώ πέρα. Μέσα στο refryer να μείνει. Θα περιμένουμε και τις ρουγουάζ για να μπουν μαζί στο refryer. Όχι, να μην πάρει μία γεύση με την άλλη. Δεν θα πάρει. Μία-μία. Μα δεν θα πάρει γεύση. Okay. Δεν θα πάρει γεύση. Μην ανησυχείς. Λοιπόν, πάμε τώρα την αγαπημένη. Τώρα αυτό δεν πειράζει το πλάνο, το αφήνω. Ούτως ή άλλως θα καεί. Αυτή θα βγάλει πολύ ζουμί. Αυτή θα βγάλει πολύ ζουμί λόγω του ενδομικού λίπους. Αυτή θα την γυρίσω, θα την καθυστερήσω λίγο να την γυρίσω. Παιδιά, όπως βλέπετε, δεν θέλουν πάρα πολύ ώρα ψήσιμο. Δηλαδή είναι. Εντάξει. Κλείσιμο καλό. Περιμένουμε. Να το γυρίσουμε, παιδιά. Το κάνω αυτό. Πετάει πάρα πολύ. Λίγο πρόσεχε Ηλία μου και με το κινητό. Και για να μην καείς εσύ πρώτα απ' όλα, γιατί πετάει αρκετά. Λοιπόν, τώρα γυρνάμε. Είναι απίστευτη. Αυτό το μαυράκι που βλέπετε είναι από το αλάτι που βάλαμε, το καπνιστό. Δεν πειράζει, εμένα θα μου αρέσει. Σκοβολάει άτιμο, σκοβολάει. Όπως είπαμε, πάντα στο μαντέμι αυτό. Προσοχή και παιδιά. Οι μπριζόλες αυτές το μυστικό είναι δεν θέλουν πολύ ώρα ψήσιμο. Αν τις παραψήσουμε θα γίνουν σόλες. Εντάξει, εμάς μας αρέσουν πιο ψημένες όμως, οπότε. Εδώ πέρα θέλει όμως να είναι ζουμερή. Κανονικά θέλει να είναι medium. Η ατμόσφαιρα έχει γίνει, έχουμε ανοίξει τα πάντα. Μην του μανιάσει ο τόπος. Αυτά. Γεια. Ξεκινάμε, κλείνουμε το μάτι. Η μπριζόλα είναι έτοιμη από το μαντέμι, δεν τη θέλουμε άλλο. Θα την πάρω και τώρα θα κάνω αυτό το κολπάκι που κάνω εγώ. Σιγά το κόλπο δηλαδή, αλλά τη βάζουμε λίγο στο air fryer. Ξαναλέω, παιδιά, μην κράξετε, είναι η δική μας επιλογή αυτή. Τη βάζω στο air fryer για 10 λεπτά. 10 πολλά δεν είναι. Όχι, γιατί πρέπει να σταθεί και λίγο το air fryer. Ζουμερή. Πρέπει να ψηθεί και το air fryer, να γίνει και το 10 λεπτά δεν είναι τίποτα. Τη βάζουμε 10 λεπτά στο air fryer μέχρι να ψηθεί λίγο και μέσα καλά. Τώρα να σας πω λίγο στα γρήγορα κάτι. Πολύ κάπνα εδώ, λίγο από εδώ, γιατί δεν μπορώ να βλέψω. Να πω λίγο στα γρήγορα κάτι. Το μαντέμι, παιδιά, θα δείξουμε στο τέλος του βίντεο πώς μπορείτε να το προστατέψετε, γιατί θα μείνει εφόρου ζωής. Έχει κάποια κόλπα, κάποιες οδηγίες που είναι καλό να τις ακολουθήσετε. Δεν μπαίνει πλυντήριο, παιδιά. Το πλένετε στο χέρι πάντα, αφού κρυώσει. Δεν το τρίβετε με το σφουγγάρι το πράσινο που έχει από πίσω αυτό το σύρμα που είναι. Έχει ειδικά καθαριστικά. Εγώ απλά το τρίβω με το σφουγγάρι με τη μαλακή του πλευρά. Και στο τέλος έχει ένα μυστικό το οποίο θα το κρατήσει πάντα αυθεντικό, θα το δείτε στο τέλος. Θα δείξω λίγο πώς πλένουμε το μαντέμι, μια διαδικασία γρήγορη σχετικά, εγώ την κάνω πιο αργά. Λοιπόν, πολύ απλά, βάζουμε λίγο εδώ μέσα άβα, ό,τι είναι αυτό που έχει ο καθένα τέλος πάντων. Όχι με τη μαλακή πλευρά. Όχι με αυτή τη μεριά, με τη μαλακή πλευρά πάντα. Και το τρίβουμε μέχρι να φύγουν όλα. Τώρα, έχει και ειδικά εξαρτήματα που πουλάνε σε μαγαζιά με μαντέμια και ψισταριές και τέτοια. Με τα το οποία... κουμπάσιο μπορείς εδώ. Ναι, έχεις δίκιο. Από τα οποία μπορείτε να βρείτε ειδικά να το καθαρίσετε. Αυτό, γενικά αυτό το κάνω για να το προστατέψω όσο πιο πολύ μπορώ. Εντάξει, εγώ θα το χρησιμοποιήσω αυτό γιατί έκανα μία πατάτα πριν. Έκαψα λίγο κάτι εδώ πέρα και δεν θέλω να το. Αφού το έκανες με νερό. Ναι, τέλος πάντων, παιδιά, ακόμα και να γρατσουνιστεί το μαντέμι και να σκουριάσει το μαντέμι επαναφέρεται πολύ εύκολα. Τέλος πάντων, είναι μια διαδικασία συγκεκριμένη. Αυτό ήταν όλο. Το ρίχνουμε λίγο νερό και μετά θα σας δείξω τι κάνω εδώ στο τέλος. Δείτε τι μαύρο βγάζει. Αυτό είναι και από το υλικό. Δεν είναι το υλικό, όχι, είναι από τα καμένα. Okay. Αυτό δεν μένει τίποτα πάνω στο μαντέμι, είναι πολύ καθαρό. Είναι πάρα πολύ υγιές σκεύος, στο οποίο μπορείτε να κάνετε υπέροχα μάτια, υπέροχα κοτόπουλα, όλα. Έχει λίγα μαυράκια πάνω. Είναι ok, δεν είναι ok, να μείνουν αυτά. Θα κάνω και αυτά. Παιδιά, συγγνώμη λίγο, αλλά εγώ κάνω αυτό που δεν πρέπει να κάνετε, αλλά δεν φεύγουν αλλιώς. Και με κάποιο λόγο, εντάξει, νομίζω είναι καλά, πώς το βλέπεις? Εσύ πώς το νιώθεις? Λοιπόν, το κόλπο του μαντεμίου ποιο είναι τώρα, παιδιά? Το πίσω καλά. Έχει ένα κολπάκι για να κρατήσει ουσιαστικά καλά και να μην σκουριάσει. Βάζουμε λίγο ελαιόλαδο, παιδιά. Ελάχιστο, όχι να ψήσουμε. Λίγο ελαιόλαδο και το πασαλίβουμε ουσιαστικά μέχρι να. Με λίγο χαρτάκι. Γυαλίζει, το πασαλίβουμε και έτσι, παιδιά, προστατεύεται και από χτυπήματα μέσα στο τουλάπι αλλά και από σκουριά. Λοιπόν, δείτε λίγο πόσο βάζω εγώ για να καταλάβετε σε τι ποσότητα γίνεται αυτό. Λοιπόν, θα βάλω ελάχιστο.
Μίλησα, άμα θα πέσει πολύ, μην τρομάξεις. Τόσο. Αυτό που βλέπω θα πάει σε όλο το τηγάνι τώρα, σε όλο το μαντέμι. Δεν είναι ότι είναι λίγο, αρκετό είναι, αλλά θα δείτε τι εννοώ. Κάτσε να το πάρω. Μία. Αυτό θα πάει παντού τώρα. Βλέπεις πόσο απορροφάται. Διατηρείται και επίσης παίρνει, βλέπετε πόσο τη βγάζει ακόμα από μέσα, έτσι. Παίρνει πραγματάκια που έχουν μείνει, ας πούμε. Να το. Το μαντέμι, παιδιά, το έχουμε έναν χρόνο ακριβώς. Το έχουμε χρησιμοποιήσει αρκετά, θα έλεγα. Και δεν έχει πάρει τίποτα. Είναι πάρα πολύ ok. Εγώ είμαι πολύ ικανοποιημένος. Το αγοράσαμε 36 ευρώ, δεν κάνω λάθος. Ναι. Και είναι της Lodge. Είναι η καλύτερη εταιρεία, νομίζω, στα μαντέμια. Αυτό, παιδιά, έτοιμο. Το είναι. Βάλει κάτω ένα χαρτάκι και άστο να απορροφηθεί λίγο. Το χαρτάκι, εννοείται αυτό. Δεν θα απορροφηθεί ακριβώς. Απλά θα το αφήσω εδώ αν είναι. Βάλει το εδώ. Δίπλα. Χωρά και ωραία. Ωραία. Αυτό. Παιδιά, αυτό. Τα λέμε στο φαΐ τώρα. Έτοιμες. Λοιπόν, παιδιά, κλείνω το air fryer. Αυτό που ήθελα θα είναι πιο ξεροψημένες αυτή τη φορά. Θα τις δείτε λίγο πιο έτσι σκούρες, αλλά εμένα μου αρέσει πάρα πολύ αυτό. Παιδιά, αυτή είναι απλή. Αυτή είναι απλή, φαίνεται είναι πιο μικρή κιόλας. Τη βάζουμε εδώ πέρα. Τις αφήνουμε σίγουρα, αυτό που λες εσύ το ξέρεις καλά, γιατί πρέπει να ξεκουραστούν. Πρέπει όλες οι μυρωδιές και όλες οι ίνες να κάτσουν. Οκ, αυτό δεν το ξέρω γι' αυτό. Οπότε να βάλουμε λίγο εδώ πέρα, λίγο. Ωραία. Βάζουμε και αυτό για να μην το έχουμε μετά. Αρχίζουν ήδη να βγάζουν ζουμιά από ό,τι βλέπετε. Αυτή είναι η καλή νάτα ήδη. Φαίνεται, είναι πιο μπαμπάτσκι είναι αυτή. Φαίνεται η ποιότητα. Νάτο. Στο μάτι, ρε παιδιά, η ποιότητα φαίνεται. Είναι απίστευτο αυτό. Τρομερή. Τρομερή είναι. Τιμή. Έτοιμες. Λοιπόν, διαπινάμε πάρα. Πυρουνάκια, ρε. Για το ριζάκι μας. Πίσω σου είναι εύκολο. Ευχαριστώ πολύ. Το ριζάκι μου είναι εδώ εμένα. Τρομερό. Θέλεις αλατάκι να βάλουμε? Αλατάκι, δεν ξέρω, θέλω να δοκιμάσω πρώτα και μετά να σου πω. Εντάξει, εγώ θα βάλω λίγο προσωπικά. Βασικά, τι να βάλω, πρέπει να φας το δικό σου. Λοιπόν, παιδιά, εδώ ξεκινάμε να κόβουμε τώρα. Θες να τις κόψεις εσύ? Κόψτε, κάνε το εσύ αφού σου αρέσει, μωρέ. Δεν είναι να μ' αρέσει το θέμα μαζί μας. Θα πάρουμε τη φθηνή πρώτα. Πρώτα την απλή. Ωραία. Θα φέρουμε μπροστά την απλή. Πρέπει να προσέχουμε και τα ζουμιά. Παιδιά, κόβονται πάντα κόντρα στις ίνες, να το ξέρετε. Ξαναλέω, δεν είμαι σεφ, αλλά αυτό γνωρίζω. Μήπως να φέρω το βίντεο να φαίνεται που το βγάζεις. Αλλά όχι, νομίζω φαίνεται. Σύρεση, μια χαρά φαίνεται. Το μαχαίρι αυτό είναι μαχαίρι σαντόκου και κόβει ασύλληπτα καλά. Είναι το τέτοιο και δεν. Θα έρθεις τώρα, απλά πρέπει να τις κόψω, αυτό είναι το θέμα. Πολύ χοντρά το κάνεις, ρε. Δεν πειράζει. Δηλαδή, ζεματιέμαι κιόλας, ξέρεις. Είναι τρομερή, να ξέρεις. Ναι, πολύ χοντρές θα κόβεις. Μπορείς να τους κάνεις και πιο λεπτές. Πιο λεπτές. Εσύ, δεν θα κοπούνε, όπως κάθονται. Πολύ την έψησες. Τέλεια θα είναι. Τι τέλεια, πολύ είναι. Παιδιά, δεν την πιάνω. Άλλες φορές την ψήνω και μου λέει θέλει κι άλλο. Τώρα δεν θέλει κι άλλο. Είναι τρομερή εσύ. Έλα. Κόψε και την άλλη. Μισό λεπτό, παιδιά, να δείτε λίγο εδώ πέρα τι παίζει. Αριστούργηματικό είναι. Αριστούργηματικό είναι. Το χέρι μου είναι λερωμένο, αυτό να ξέρεις. Κάτσε, κάνει και την καμερίτσα σου εσύ. Θες να δοκιμάσεις εσύ ή να δοκιμάσω εγώ? Θα το γυρίσω και να το δούνε καλά. Να κόψω την άλλη να δοκιμάσουμε. Κόψε και την άλλη και δοκιμάζουμε. Λοιπόν, κάτσε κόψουμε και αυτή. Το χειροτερό μου έγινε τώρα, γιατί είναι κάτι φορικό αυτό, γι' αυτό. Πάμε. Τα κάναμε χάλια λίγο, παιδιά, αλλά δεν πειράζει. Έπρεπε να το βάλω εδώ πέρα, γιατί αυτή έχει πιο πολύ ζουμί από την άλλη. Παιδιά, αυτή είναι τέρμα ζουμερή. Κάτι είναι πιο λεπτή. Αυτή είναι. Την έψησες πολύ. Και εγώ μερσή, αυτό ζορίζομαι. Όπως είπα, πάντα κοντά στις ίνες για να ψήσει καλά. Παιδιά, βλέπετε, η τεχνική του κοψίματός μου δεν είμαι σεφ. Είναι πιο δύσκολο σε αυτό. Είναι το μαχαίρι τρομερό, βέβαια, που κόβει. Όπου τα πήραμε τα μαχαίρια αυτά, θυμάσαι? Ναι. Πήγαινα και αγόραζα μαχαίρια για να μαγειρεύω, ρε παιδιά, μέσα στην καραντίνα. Τρομερό. Τώρα αυτό λίγο δεν μπορώ να το πιάσω να το κόψω. Όσο κόβει, τώρα εδώ πέρα είναι το λίπος γι' αυτό. Ναι. Το λίπος είναι δικό σου, να ξέρεις. Το σκέτο. Μα αυτό είναι να δοκιμάσεις. Λίπος με μπριζόλα. Μπριζόλα λίπος δοκιμάζω γιατί έχει ενδομικό ούτως ή άλλως. Αλλά εντάξει. Αυτό θα μείνει έτσι. Αυτό το φάω. Εννοείται. Λοιπόν. Νάτες. Η απλή. Χάλια έχω γίνει και εγώ. Ωραία. Λοιπόν, πάμε να δοκιμάσουμε. Αυτή είναι καλή, έτσι. Χέρι θέλω εγώ με αυτή να στο ρύζι. Όχι, εγώ πρώτα θα δοκιμάσω την απλή. Κι εγώ. Αλλά τι θα βάλουμε παραπάνω? Είπες να δοκιμάσεις και τι? Καλά, ας βάλουμε λίγο κομμάτι. Ναι, να μιλάω εγώ. Να μιλάει ο Άγγις. Από το αλάτι.
Μυρίζει, ναι. Μυρίζει αρκετά. Κοίταξε, είναι πολύ έντονο, δεν ξέρω να αρέσει σε πολλούς. Να βάλω και εδώ. Βάλε, να το πιει. Το ρουφήξει. Κανονικά θέλει χοντρό αλάτι, παιδιά. Εκείνο το πλακέ. Ναι, θέλει χοντρό αλάτι για αυτό το σκοπό, αλλά εμείς πήραμε αυτό το αλάτι. Μυρίζει πολύ έντονο. Στο μέλλον, από το συγκεκριμένο κρεοπωλείο, θα σας δείξουμε και βιντεάκια από μέσα. Αν δούμε ότι υπάρχει απήχηση, από εκεί θα πάρουμε και τις άλλες μπριζόλες. Είναι τρομερό κρεοπωλείο που έχει τα πάντα μέσα, παιδιά. Έλα, δεν σε βλέπουνε, σε βλέπουνε. Αυτή θέλω. Καταρχήν κόβεται ωραία. Δεν είναι σόλα, είναι όπως τη θέλω ψημένη, Ηλία μου. Εγώ έτσι θέλω ψημένη. Ρε, είναι πολύ ωραία. Την έψες πολύ. Είναι ωραία όμως. Συγγνώμη, βάζω 7. 7. Περίμενε. Γευστική είναι, έτσι. Συγκριτικά με την τιμή που δίνεις, τα 5,5 ευρώ. Δώσαμε 5,5 ευρώ. Για τα 5,5 ευρώ που δίνεις, παιδιά, εγώ βάζω 8,5. Θα μου πείτε ψηλό, για τα 5,5 ευρώ το κομμάτι, είναι πάρα πολύ καλή τιμή. Είναι πάρα πολύ γευστική. Και δεν γίνεται, ξέρεις τι, δεν μπορεί όλος ο κόσμος να αγοράζει ακριβές μπριζόλες και εμείς δεν πήραμε τώρα ακριβή μπριζόλα. Το ψήσιμο είναι πολύ. Το ψήσιμο είναι ωραίο. Δεν σ' άρεσε το ψήσιμο αυτό, εσύ ήθελες πιο λίγο να είναι. Πάντως, αυτό που πήγα να πω, ότι αυτή η μπριζόλα δεν μπορεί να την πάρει όλος ο κόσμος. Και εμείς, δηλαδή που πήραμε την καλή την μπριζόλα τώρα, δεν το κάνουμε κάθε μέρα. Το κάνουμε μια φορά στο 5μηνο, ας πούμε. Ναι, πήρε η Ηλία, δεν αντέχει. Πάρε. Πάρε εγώ να πάρω αυτό εδώ πέρα. Συγκριτικά τώρα συγκρίνεις, Αυτή λιώνει, είναι και λίγο κόκκινη μέσα. Αυτή. Ωραία εσείς. 9. Παιδιά, να πω κάτι. Επειδή θα φέρουμε και άλλες μπριζόλες στο μέλλον, αλλά επειδή είναι αγαπημένη μου η Ηλία. 9,5. 9,5 στα 10. Σκέτη. Θα φάω και ριζάκι, αλλά θα ήθελα να χαρώ έτσι. Καμία σχέση. Εγώ και λίγο ρύζι. Άρα αυτό με το λίπος το τρώω εγώ. Παιδιά, δείτε εδώ. Με το σκέτο λίπος, έτσι. Όλη έχει λίπος η μπριζόλα. Το ρύζι να το δοκιμάσεις. Τρομερές, παιδιά. Τρομερές. Πάρα πολύ ωραία. Αλλά, παιδιά, έχει πολύ δυνατή γεύση στο στόμα. Δείτε το που βάζει στο στόμα. Αυτή την μπριζόλα. Είναι και το αλάτι. Και αυτή, δεν είναι μόνο το αλάτι, είναι και η μπριζόλα εσύ. Δηλαδή, με το που φας αυτήν και αυτήν, αυτή σκάει μες στο στόμα. Δηλαδή, πλημμυρίζει το στόμα σου, φουλ. Γεμίζει σάιο, ρε παιδί, πώς το κάνουμε. Αυτό πληρώνεις. Εντάξει, ναι. Παιδιά, η συγκεκριμένη που τρώω, το κιλό έχει 46 ευρώ. Είναι πολύ ακριβή. Εντάξει, δεν είναι εύκολη η μπριζόλα να την παίρνει καθένας καθημερινά. Καταλαβαίνουμε ότι είναι λίγο ακριβό αυτό το βίντεο σε σχέση με τα άλλα που κάναμε. Αλλά νομίζω πως αξίζει και αξίζει να δοκιμάσετε τις μπριζόλες αυτές. Ναι, υπάρχει. Θες μπριζόλες στην πάση στη φάση. Τρώω και αυτό και αυτό. Θα καταλαβαίνεις διαφορά. Παιδιά, είναι βούτυρο η γεύση. Είναι βούτυρο. Πού να φάμε γουάγκιου δηλαδή. Είχαμε πάρει γουάγκιου. Πέρυσι. Όχι καλή, ριμπάι τέτοια πήρα Ουρουγουάης. Σε ένα μαγαζί, λέει, στη Χαλκιδική που είχαμε φάει. Φοβερή. Πάρα πολύ ωραία. Πάρα πολύ ωραία. Εγώ το βουτάω και από την άλλη. Εγώ κάνω διατροφούλα λίγο. Για να πάνε τα ζουμιά. Αυτό με το αίμα. Εγώ έχω απορία. Δεν είναι αίμα. Ισχύει το αίμα στις μπριζόλες. Τι εννοεί με αίμα. Δεν είναι αίμα. Και τι είναι αυτό που το κόκκινο που βγαίνει από μέσα. Τα ζουμιά του κρέατος. Άρα, παιδιά, όταν τα λέμε με αίμα, δεν θεωρείται με αίμα, όπως το καταλαβαίνετε. Και έχω απορία αυτό. Ή με αίμα, άμα τα ψήσει όντως πολύ λίγο, πάνε πολύ λίγο κάτω και μένει στη μέση αυτό. Ναι, εντάξει, όχι, αν την ψήσει για 1 λεπτό, αυτό δεν μπορώ να το φάω. Λοιπόν. Και αυτή μου άρεσε. Θα έρθουν και άλλα τέτοια βιντεάκια. Με πιο ωραίες μπριζόλες ή μπορεί και με διαφορετικά πράγματα. Καλά, άμα δούμε ότι υπάρχει πολλή απήχηση σε αυτό το βίντεο. Απλά, παιδιά, και με αυτή τη ζέστη που έχει έξω, δεν μπορούμε να τρώμε. Βαριά. Να μαγειρέψουμε κάτι ωραίο που θέλουμε να κάνουμε. Έλα. Δικό σου.
Συνέχισε. Μοιράζομαι μπουκόνι. Ναι, συνέχισε. Πολύ ωραία είναι. Πω, παιδιά. Απίστευτα ψήθηκε αυτή. Μου βγάζει Συγγνώμη. το καπνιστό αλάτι. Καπνιστό αλάτι είναι. Α, εννοείς Στη μπριζό. γεύση. Μα γι' αυτό το βάλαμε, για να πάρει τη γεύση του. Παιδιά, είναι τρομερό. Δοκιμάστε με καπνιστό αλάτι. Είναι σαν να τρως. Είναι σαν να έχει ψηθεί μέσα στο τζάκι. Δεν κάνω πλάκα. Ακριβώς, γιατί ναι. είναι και με το ξυλό της οξιάς και είναι καταπληκτικό. Λοιπόν, αν σας άρεσε το βίντεο, κάντε like, subscribe, να έρθουν και άλλα τέτοια βίντεο. Είναι κάτι που θέλουμε να πούμε κάτι άλλο στα παιδιά? Παιδιά, όχι. Προσέχετε τη διατροφή σας, γιατί βλέπετε όλα αυτά. Αν τα κάνετε σωστά, μπορούν να γίνουν διατροφικά και να είναι προς όφελός σας. Οπότε είναι καλό να προσέχουμε τη διατροφή μας. Προσοχή σε αυτούς που έχουν ψηλή χολυστερίνη. Διακοπούλα. Προσοχή σε αυτούς που έχουν ψηλή χολυστερίνη. Να ενημερώσουν τον γιατρό τους ή τον διατροφολόγο τους ότι θέλουν να τρώνε τέτοιου είδους κρέατα για να σας τα βάλει η διατροφή σας με τον σωστό τρόπο, γιατί είναι πολύ λιπαρά αυτά. Αυτά, παιδιά, όπως είπες. Like, subscribe, παιδιά. Σχόλια αφήστε. Πείτε μας τη γνώμη σας αν σας άρεσε. Αν θέλετε να δείτε και άλλα τέτοια βίντεο, σίγουρα θα δείτε. Και άλλα μαγειρικής. Ναι. Όχι μόνο. Εγώ θέλω να κάνω το γλυκό του Άκη, το αγαπημένο, μπορείτε να το κάνετε το καλοκαίρι, θα το δείτε. Α, το αγαπημένο το γλυκό. Ναι, δεν το λέω. Το οποίο... Τώρα έχει φάει μια τρέλα με αυτό το συγκεκριμένο. Δεν το έχεις δοκιμάσει όπως θέλω να το κάνω εγώ. Εννοεί με το μπισκόφ. Είναι το μπισκότο. Ναι, δεν το έχω εδώ αυτή τη στιγμή. Θα κάνω κάτι πολύ ωραίο. Θα σας το βγάλω. Okay. Καλή συνέχεια. στο επόμενο. Γεια σας, παιδιά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ.